Καλησπέρα σας. Ξεκινάμε λοιπόν και είπαμε να ξεκινήσουμε πιο δυναμικά φέτος. Γίναμε πειρατές, γιατί οι πειρατές είναι αυτοί που δεν φοβούνται τίποτα. Που δεν τρομάζουν σε τίποτα και πάνε σε όλες τις θάλασσες. Εμείς λοιπόν ταξιδέψαμε σήμερα σε μια πολύ επιθυμητή θάλασσα και ανακαλύψαμε νησιά, πολλά νησιά. Ψάχναμε ένα θησαυρό, ψάχναμε, βρήκαμε καπετάνιους άλλους, πειρατές άλλους, προσπάθησαν να μας αποπροσανατολίσουν. Αλλά εμείς